Ωραία ο Γκαρσία, ο Λίνο βγήκε στο χώρο, απέφυγε το Λούκας, η κάθετη για το Βιερίνια, βγήκε στην πλάτη του Μπάλαζιτς. Βιερίνια ψάχνει διάδρομο, ο Γκαρσία το γέμισμα, με φάλτσο Αθανασιάδης, η μπάλα πρέπει να έχει περάσει τη γραμμή, όχι, στη σέντρα φεύγει ο βοηθός, 1-0 ο ΠΑΟΚ. Δευτερόλεπτα πριν τη συμπλήρωση, 15 λεπτών στο παιχνίδι, ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ με σκόρερ τον Αθανασιάδη που πνίγεται ξαπλωμένο στο χορτάρι της Τούμπας στις αγκαλιές των συμπαικτών τους. Ένα γκολ ψυχολογίας, όχι μόνο γιατί έρχεται για τον ΠΑΟΚ νωρίς το παιχνίδι, αλλά γιατί έρχεται σε ένα διάστημα που η Καρπάτη είχε αυτή τον έλεγχο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Από την κεφαλιά του Αθανασιάδη η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή. Μισό γκολ και για τον Γκαρσία με τόσο φάλτσο στη σέντρα. Τρεις ενδυνάμει υποψήφοι παίχτες της Καρπάτη να διώξουν την μπάλα δεν ήξερα τι να κάνουν. Ούτε ο Τλούμακ να βγει ή να μην βγει, αλλά ούτε και οι δύο κεντρικοί αμυντικοί να παρακολουθήσουν